μέρα είναι... Εγώ θέλω να βρείτε 2 μπολάκια κάτι και να καθαρίσουμε τις κρέμες. Να τις βάλουμε στο ψυγείο. Ή στο πιάτο το βαθύ, ξέρω εγώ με μία. Αν έχει κανένα ταπεράκι, κανένα κάτι. Τι έφερες, ρε? Τι έφερες? Με δουλεύεις? Κύριε τέτοιο, πώς θα το κάνω μετά? Αυτό πας και έχει λιγότερο. Μετά με βγάλεις. Πώς θα το βγάλεις? Θα περιμένεις να τελειώσει το κόκαλο εκεί, γιατί αυτό θέλει καθάρισμα. Α, τον προσλάβει.